Καλωσορίσατε στο σημερινό αγώνα μεταξύ του Παναθηναϊκού και του Ολυμπιακού στο ιστορικό στάδιο, Απόστολος Νικολαίδης, στην Αθήνα, αυτή την Κυριακή 19 Απριλίου 2026. Αυτή η αναμέτρηση για τη δεύτερη αγωνιστική των play-off στη Στοίχημαν Super League καθορίζει την ευρωπαϊκή πορεία των δύο αιωνίων αντιπάλων. Όλα κρίνονται σήμερα στη Λεωφόρο, καθώς το ντέρμπι των αιωνίων εχθρών υπόσχεται συγκινήσεις σε μια μάχη που κόβει την ανάσα για τις θέσεις που οδηγούν στην Ευρώπη. Ο Παναθηναϊκός βρίσκεται στην τέταρτη θέση με 50 βαθμούς και πιέζει για να κλείσει την ψαλίδα από την πρώτη τριάδα μετά την πρόσφατη ισοπαλία με τον ΠΑΟΚ. Οι πράσινοι βασίζονται στην εμπειρία του Γιώργου Κυριακόπουλου και στη δημιουργικότητα του Φίλιπ Τζούρισιτς για να επιβάλλουν το ρυθμό του στην έδρα τους. Ο Ολυμπιακός ακολουθεί στην τρίτη θέση με 58 βαθμούς, έχοντας ως στόχο να ανακάμψει άμεσα μετά την ήττα στο προηγούμενο ντέρμπι με την ΑΕΚ. Το ιστορικό των αναμετρήσεων δείχνει την απόλυτη ισορροπία, με το τελευταίο παιχνίδι στη Λεωφόρο να λήγει ισόπαλο 1-1 τον περασμένο Σεπτέμβριο. Τακτικά, το παιχνίδι κατοχής και οι γρήγορες μεταβάσεις του Παναθηναϊκού αντιμετωπίζουν την ποιότητα των Ροντινέη και Αγιούμπελ Καμπί που ηγούνται της επίθεσης των ερυθρολεύκων. Κλείνουμε με την προσμονή ενός στρατηγικού ντέρμπι όπου η πειθαρχία και το πάθος θα καθορίσουν ποιος θα κυριαρχήσει στην πόλη και θα κάνει βήμα για το Champions League. Το ντέρμπι των αιωνίων, στο μικρόν ΑΚΑ, ξεκίνησε με τον Ολυμπιακό να δείχνει εξαιρετική αποτελεσματικότητα στο πρώτο ημίχρονο. Παρά τις προσπάθειες του Παναθηναϊκού με τον Δετέ και τον Νταμπόρδα, οι ερυθρόλευκοι άνοιξαν το σκορ στο 33 με τον Ζέλσο Μαρτίνς, ο οποίος πήρε το rebound μετά από απόκρουση στον Ελκααμπή. Λίγο πριν την εκπνοή του ημιχρόνου, ο Ροντινέη διπλασίασε τα τέρματα της ομάδας του με δεξί σούτ από το κέντρο της περιοχής, δίνοντας στον Ολυμπιακό ένα σημαντικό προβάδισμα 2 τερμάτων πριν την ανάπαυλα. Στο δεύτερο μέρος, ο Παναθηναϊκός προχώρησε σε διορθωτικές κινήσεις με την είσοδο των Σβιντέρσκι και Πελίστρη, οι οποίοι έδωσαν νέα πνοή στην επίθεση. Ο Τζολάκης χρειάστηκε να επέμβει εντυπωσιακά σε προσπάθεια του Πελίστρη στο 65, ενώ το παιχνίδι έγινε ιδιαίτερα σκληρό με το διαιτητή να δείχνει κίτρινες κάρτες στους Κυριακόπουλο, Κωστίνια και Χάβι Ερνάντεθ. Οι πράσινοι πίεσαν με συνεχόμενα κόρνερ και στατικές φάσεις, όμως η άμυνα του Ολυμπιακού και οι επεμβάσεις του Τζολάκη κράτησαν την πίεση μακριά. Το παιχνίδι σημαδεύτηκε από αρκετές διακοπές λόγω τραυματισμών, όπως αυτή του Καλάμπρια στο 73, διατηρώντας την ένταση στα ύψη.